Εγώ καμία κυγελό. Ναι. Παρόμοιο με το προηγούμενο είναι. Έχει διαφορετική κατάληξη. Ωραία, πλησιάζω. Τώρα γράφουμε. Ναι. Αυτό που δεν να πεις για τον Αυρουσιάδη. Είναι η μελωδία αυτή δηλαδή που θα παίξουμε. Ο Γιώργος την ξέρει από τον Παντελίκα. Εγώ Κασέτα. Ναι, από κάποια κασέτα δηλαδή, που είχα ακούσει. Τον Παντελίκα τη Σάντα. Εγώ το έχω από το αρχείο του Αμβροσιάδη του Γιώργου και το έχω να παίζει και να τραγουδάει ο Βόβος. Και ξέρω ότι είναι ημερήτικος σκοπός. Ναι. Το προηγούμενο που παίξαμε το Αρνί με Αμπάσο Μαναστήρι θεωρείται κρομέτικο. Έτσι το ξέρω τουλάχιστον. Ναι. Όταν λέμε αρχείο Βροσιάδη, τι εννοούμε? Ενώ ηχογραφούσε στις εκπομπές της Ευξηνουλέσκης Θεσσαλονίκης, Ναι. που έπαιζε και τραγουδούσαν διάφορα με το Βόβο. Αυτό το έχει, δηλαδή Είναι από η εκεί, μελωδία. από αυτές τις ηχογραφίες. Και μετά από αυτήν, δηλαδή, όταν το ανακάλυψα ότι δεν υπήρχε στις 100 ώρες σχεδόν που είχα, εγώ το κάναμε πρόβα με τον Σοκράτη τον Κυψελίδη και το έχουμε στο συντάκι και αυτό. Ναι. Στο Καρδίας Ανοιγάτη. Ωραία. Οι αλλαγές που έκανε ο Γιώργος, εδώ επάνω δηλαδή στην κατάληξη, μία ήταν όπως το έκανε ο Βόβος και μία το έχουμε ακούσει και από τον Ευσταθιάδη και το έλεγε εκείνος έτσι. Είναι δηλαδή δύο διαφορετικές, δεν ξέρω αν το έχεις προσέξει. Οφείλουμε να το πούμε και αυτό. Ωραία.